Ακούστε, σήμερα θα κάνουμε μια γαμάτη φάρσα έτσι ώστε να ανταποδώσουμε αυτό που μας έκανε ο φίλος μας ο Νίκος. Σε αυτό να θα την κάνουμε φάρσα. Παρακολουθήστε. Μαλάκα, πού είναι η κάμερα? Νίκο, έλα λίγο να πάρεις την τρόπα που θέλω. Έλα γρήγορα. Τι είναι ρε? Πουτάνες μαλακημένες! Πρόμαξα! Έτσι καλά να πάθεις. Έτσι για να μάθεις να με κοροϊδεύεις, έτσι. Μαλάκα! Έτσι, τι έγινε Νίκο? Μαλάκα! Νίκο, τι έγινε? Για λίγο να ακούσουμε τα καναδιόλογα για τον Νίκο. Ο οποίος είναι γκέις.